Καλησπέρα Χριστό αδερφοί, ήρθαμε να ομολογήσουμε στον Ιερώνυμο για κατά των εμβολίων και πάλι αρχιερείς και ιερείς σταύρωσαν τον Χριστό. Είχαν δώσει όρκο στο βάφτισμα που είπανε αποτάσσομαι το σατανά, αλλά σήμερα έγινε το ανάποδο, συντάχθηκαν το σατανά. Όπως είπαμε σήμερα κιόλας, αποτάσσομαι το σατανά, σήμερα έγινε το ανάποδο. Συντάσσομαι στο σατανά. Ξανά πουλήσατε. Αντί να ήσασταν μπροστά στο λαό, να βοηθήσετε, να ήσταν μπροστά στη γραμμή στην πουλή, αλλά οι ιερείς και αρχιερείς ξαναπουλήσανε. Έχουμε έρθει εδώ για ομολογία πίστεως, στη Ιερά Μητρόπολη, αλλά μέσα δαιμόνια. Βγάλε μας όσο θέλεις με την κάμερα και κάλεσε και την αστυνομία. Έχουμε έρθει για ομολογία. Κατά των εμβολίων είναι χάραγμα, δίνουν πιστοποίηση. Άμα εσείς ήδη δεν γνωρίζετε ότι είναι το 666, δείτε το και στο βίντεο, ότι η πιστοποίηση δίνεται μέσω QR code και σε πιστοποιεί. Δηλαδή 666, χάραγμα του Αντιχρίστου, σφραγίζετε τον κόσμο. Βγάλτε το ράσο και το σταυρό και βάλτε τη φούστα και την τέτοια την ποδιά των μασόνων. Γιατί αρνηθήκατε το βάφτισμα, βαφτιστήκατε μέσω μασόνων. Είμαστε δίπλα σας, θα τα λέμε και θα είμαστε μπροστά. Ζει Κύριος ο Θεός των δυνάμεων, δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Κύριος Ιησούς Χριστός, αληθινός και μοναδικός Θεός. Αμήν. Όχι στα μασονικά εμβόλια. Ιερώνυμε, ερχόμαστε. Ιερώνυμε, ήταν το μήνυμα από τον ουρανό. Άκου τη συνείδησή σου και να φοβηθείς, να μετανοηθείς. Αλλά με τόσα δαιμόνια που έχετε, ο Θεός να σας λυπηθεί. Μετανοείτε. Θα ξαναγυρίσουμε. Αδέρφια εν Χριστώ, όλοι σήμερα να βγείτε έξω για να μην χαραχθούμε. Βλέπετε τι γίνεται στον κόσμο. Πλημμύρες, λιμνοί και όλα αυτά. Έρχεται ο καιρός. Να μην χαραχθούμε. Δόξα στο όνομα του Πατρί και του Υιού και του Αγίου Πνεύματι. Είναι ο μοναδικός Θεός που σταυρώθηκε για μας, για τη σωτηρία μας, που ανησυχεί για μας. Σήμερα αυτοί δεν ανησυχούν για μας, σήμερα αυτοί μας προδίδουν στο σφράγισμα. Ξυπνήστε όλοι στα πόδια, αφήστε τις παραλίες και τους καφέδες, όλοι να είμαστε εδώ, στο Σύνταγμα. Κύριος ο Θεός. Αντίσταση παντού, Πλαπούτας, Σέργιος. Ξαναρχόμαστε, Ιερώνυμε.